Θα ξεμιλιάζει από τη στιγμή. Καταλαβαίνετε. Τα καλώδια φωτιά πήραν, ρε! Τα καλώδια! Τι πήρες μαστική, ρε! Τα καλώδια, το κάνετε, ρε! Θα το κάνετε, ρε! Θα το κάνετε, ρε, Κτάκη, ρε! Δεν κατεβαίνω! Δεν τα αλλάζω! Και ξαφνικά όλα ήρε. Τουλάχιστον να μην τα ελιγμένα κάνουμε. Όχι πρόσωπα. Όχι βρε. Όχι τον φίλο. Θα ακούσουμε και κάποιοι άνθρωποι και μπράβο σας, είστε για πρώτη φορά στους αγώνες, ότι αν είναι η ώρα να αποχωρήσουμε, ναι, είναι η ώρα να αποχωρήσουμε. Όχι όμως να πάμε σπίτια μας. Όλοι όπως ήρθαμε εδώ, αύριο το πρωί, το ξανατονίζω, δεν περισσεύει κανένας. Αύριο το πρωί όλοι ξέρετε που πρέπει να πάτε. Είτε στους κήπους, είτε εδώ στην Κομοτηνή, είτε στη Χρυσούπολη, είτε στη Δράμα, είτε στα Κερδίλια που κλείσαν από σήμερα, είτε στα Τέμπη, είτε στη Νίκαια. Όπου έχετε γνωστούς θα τους πείτε να είναι στον δρόμο. Με τίποτε δεν σταματάμε. Η σημερινή μάχη κερδίθηκε. Ο πόλεμος όμως για να κερδιθεί πρέπει να δοθούν πολλές μάχες. Δεν θα κερδιθεί με μία μάχη. Γεια σας παιδιά, να είστε καλά. Γεια σας. Ευθεία φέρνουμε. Ευθεία. Τους κόψανε.
παράθυρο.